Έχουμε στην τηλεφωνική γραμμή τον Νίκο Πατερέκα, έναν άνθρωπο που έχει καταγωγή από το Λιβαδάκι ορεινή της Ναυπακτείας και είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ασχολείται με την άγρια ζωή και στο χωριό του αλλά και σε όλη την ορεινή Ναυπακτεία. Νίκο, καλημέρα. Θα ήθελα να μου πεις καταρχήν δύο λόγια για την δράση σου με την άγρια ζωή στην ορεινή Ναυπακτεία και τι ακριβώς κάνεις εσύ, αν είσαι με κάποιες οργανώσεις προστασίας ζώων. Θα ήθελα να μου πεις μια εισαγωγή και μετά να μπούμε και σε επόμενα θέματα. Λοιπόν, καλημέρα και από εμένα. Ασχολούμαι τα 5-6 τελευταία χρόνια στην περιοχή και γενικότερα με τα άγρια ζώα. Συνεργάζομαι με διάφορες οργανώσεις για να το πετύχουμε αυτό, όπως είναι η Άνιμα, που είναι σύλλογος προστασίας και περίθαλψης άγριας ζωής στην Αθήνα, που έχουμε στείλει πολλά άγρια ζώα από την περιοχή και όχι μόνο. Η Καλιστό, η οποία είναι μια οργάνωση που ασχολείται με την προστασία του λύκου, της αρκούδας και την προστασία των ορεινών βιοτόπων, αλλά και η πυροσβεστική του Αγρινίου που μας έχει βοηθήσει πολλές φορές για διασώσεις παιδιών. Τέλος πάντων, όλα αυτά συμβάλλουν στην προστασία των άγριων ζώων. Τώρα, για ορεινή ναυπακτεία, τον τελευταίο καιρό είμαι χαρούμενος που το λέω ότι και με τη βοήθεια αυτόματων καμερών που έχουμε στήσει σε διάφορα μέρη θα μπορέσουμε να ξεκλειδώσουμε πολλά μυστικά για τα άγρια ζώα, τα οποία δεν τα γνωρίζαμε ή τα διαβάζαμε μέσα, ας πούμε, από το ίντερνετ ή από βιβλία, αλλά θα τα δούμε όλα στην πράξη. Είναι σημαντικό αυτό που λες, είναι σημαντικό να καταγραφεί η ζωή. Τώρα στην περιοχή, ας πούμε, κάνουμε μια έρευνα έχει ξεκινήσει έρευνα για τα αγριογούρνα και κατά κάποιο τρόπο αν ο άγριος πληθυσμός των αγριογούρνων αναπαράγεται με τα ήμερα γουρούνια και υπάρχει υβριδισμός, ας πούμε, το οποίο θα είναι εις βάρος του άγριου πληθυσμού. Και θα δούμε κάποια πράγματα και περιμένουμε απλά κάποια αποτελέσματα. Αυτό θα το παρουσιάσουμε αργότερα. Νίκο, καταρχήν να ξεκινήσουμε με την άγρια ζωή. Το τελευταίο διάστημα έχει εμφανιστεί αρκούδα στην περιοχή σας εκεί, στο Λιβαδάκι. Πείτε μας καταρχήν, πες μου λίγο πώς το αντιληφθήκατε και τι ακριβώς είναι αυτά που είδατε. Τι έχει γίνει το τελευταίο διάστημα και το αντιληφθήκατε. Η αρκούδα στην ορεινή ναυπακτεία, όπως άλλωστε και ο Αρκτούρος σε μια οργάνωση παρόμοια με την Καλιστό που ασχολείται με αρκούδα και με λύκο, έχει αναφέρει, ας πούμε, ότι στην ορεινή ναυπακτεία πλέον η αρκούδα και σε κάποια άλλα μέρη έχει μόνιμη παρουσία. Άρα και εγώ πιστεύω ότι η αρκούδα δεν είναι απλά ένα περαστικό ζώο, ότι αρχίζει και έχει μόνιμη παρουσία. Αυτό μας το λένε και οι ντόπιοι άλλωστε, που βλέπουν, ας πούμε, ότι τα τελευταία 10 χρόνια είναι μόνιμη παρουσία της και περνάει συχνά. Τώρα όσον αφορά το περιστατικό με την αρκούδα, έγινε στο Λιβαδάκι, στο δικό μου το χωριό, ας πούμε, μέσα Ιουνίου, αν θυμάμαι καλά. Ευχαριστώ πολύ τον Γιάννη τον Σμάνη, τον ντόπιο, τον κτηνοτρόφο και είναι και φίλος μου, που με βοήθησε και μου πρότεινε να πάμε να βρούμε τα ίχνη της αρκούδα. Η αρκούδα είχε περάσει έξω από το χωριό. Όχι, δεν θα έλεγα σε πολύ μεγάλη απόσταση από το χωριό. Απλά το ζώο χρησιμοποίησε κάποιους δασικούς δρόμους για να συνεχίσει την πορεία της εκεί πέρα που ήθελε να πάει. Εκεί δεν την έχετε καταγράψει με κάποιες κάμερες που είπες που έχετε βάλει, δεν έχει περάσει? Όχι ακόμα δυστυχώς, αλλά ελπίζουμε κάποια στιγμή να συμβεί αυτό. Επειδή απλά είναι μεγάλη περιοχή που πρέπει να καλυφθεί, είναι λίγο δύσκολο και ειδικά ζώα όπως είναι η αρκούδα ή ο λύκος είναι λίγο δύσκολο να έχουμε κατευθείαν επιτυχία. Δηλαδή άλλα ζώα μπορεί εύκολα να τα καταγράψουν, όπως είναι το ζαρκάδι, όπως είναι τα αγριογούρνα που είπαμε πριν, λαγός, ασβός και διάφορα άλλα ζώα του δάσους. Αυτά είναι τα μάστα, ας πούμε, που περιμένουμε ο λύκος και η αρκούδα. Όπως είπες και εσύ πριν, ότι κάθε φορά που ασχολείσαι με αυτό το πράγμα και βλέπεις τα ζώα, μιλάς με τις ανάλογες οργανώσεις, και όπως τώρα που στην περιοχή έχει εμφανιστεί η αρκούδα, μίλησες με τον Αρκτούρο. Που είναι σημαντικό γιατί... Έχω ειδοποιήσει μέχρι τώρα την Καλιστό. Σκοπεύω να στείλω και email στον Αρκτούρο συντόμως για να μας πούνε και εκεί πέρα ο κόσμος τι μπορούμε να κάνουμε. Δηλαδή, καλό είναι
και ο κόσμος όταν βλέπει κάτι ή δει κάποια παρουσία αρκούδας να στείλει ένα email στον Αρκτούρο ή στην Καλιστό, να γνωρίζουν τα παιδιά μπορεί να είναι κάτι σημαντικό, μπορεί να, επίσης, να είναι μια αρκούδα η οποία έχει πάνω της ένα κολάρο με ραδιοπομπό και να παρακολουθείται από αυτούς τους ανθρώπους. Άρα θα τους βοηθήσει να ξέρουν τα μονοπάτια της αρκούδας γενικά. Και σίγουρα καλό θα είναι να προστατεύουμε την άγρια ζωή, γιατί όπως και να έχει, η αλυσίδα της ζωής συνδέεται απόλυτα και με την άγρια ζωή. Σίγουρα, και με... απλά θέλω να πω δύο λόγια ότι οι αρκούδες γενικά, που έρχονται στην ορεινή Αυπακτία έρχονται από το πληθυσμό της Πίνδου, γιατί στην Ελλάδα έχουμε δύο πληθυσμούς, ας πούμε, αρκούδες, οι οποίοι μεταξύ τους δεν επικοινωνούν και τόσο. Ένας είναι στη Ροδόπη πάνω και ο άλλος είναι στην Πίνδο. Οι αρκούδες που έρχονται στην ορεινή Αυπακτία, που ίσως έρχονται μέσα από τα άγραφα, σαν διάβλος επικοινωνίας, ας πούμε, έρχονται από το πληθυσμό της Πίνδου, ο οποίος είναι και ο μεγαλύτερος πληθυσμός αρκούδας στην Ελλάδα. Τι θέλω να πω, ότι ίσως τελικά, όχι, αν γίνει και το σίγουρο, ότι η ορεινή Αυπακτία πληρεί τις προϋποθέσεις να ζει η αρκούδα μόνιμα. Έχουμε πολλά ακόμα παρθένα δάση, παρόλο που ασκείται και υλοτομία και διάφορες ανθρώπινες παρεμβάσεις. Άρα αυτό είναι καλό σημάδι ότι η αρκούδα θα είναι ανώτατος θηρευτής, ας πούμε, σε ένα οικοσύστημα, επιβιώνει ακόμα και ότι έχει επιλέξει την περιοχή μας για να καθίσει και μόνιμα. Τώρα, όσον αφορά τους ανθρώπους που ασχολούνται με τη μελισσοκομεία αλλά και τους κτηνοτρόφους, αυτή είναι ιδιαίτερα και αυτή προσεκτική, μιας και η αρκούδα έχει, ας πούμε, μόνιμη παρουσία. Δεν ξέρουμε πόσα άτομα αρκούδας υπάρχουν, αλλά υπάρχει μία, αν υπάρχει περισσότερες, γιατί και αυτές καλύπτουν μεγάλες αποστάσεις όπως και ο λύκος. Αλλά αυτή είναι προσεκτική. Ας μιλήσουν, να μπουν στον κόπο να μιλήσουν και με τους αρμόδιους φορείς και με την Καλιστό και με τον Αρκτούρο, να τους προτείνουν λύσεις. Αν κάποιος αντιμετωπίζει πρόβλημα, ας πούμε, στα μελίσια του με αρκούδα που καλάνε τα μελίσια, γιατί υπάρχουν λύσεις. Ας πούμε, στα μελίσια μπορείς να βάλεις ηλεκτροφόρες περιφράξεις για να σταματήσεις τις καταστροφές. Επίσης, για τους κτηνοτρόφους, αν κάποιος έχει πρόβλημα με τα κοπάδια του, μπορεί να πάρει ελληνικούς ποιμενικούς. Καθαρό αίμα σκυλιά που διώχνουν αρκούδα και λύκο είναι σχεδιασμένα έτσι τα σκυλιά για να διώχνουν τους θηρευτές. Όλα αυτά μπορούν να συμβούν, απλά επειδή πολλές φορές δεν καταλαβαίνουμε εμείς από τη μεριά, ας πούμε, κάποιου μελισσοκόμου που του χάλασε το μελίσι, αρκούδα ή κτηνοτρόφο που του φάγει, ας πούμε, κάποια ζώα. Εμείς δεν μπορούμε να το καταλάβουμε εύκολα αυτό το πράγμα. Και η ψυχολογική, ας πούμε, διάσταση της ζημιάς θα πρέπει να το σεβόμαστε και τη δουλειά αυτών των ανθρώπων, απλά να καταφέρουμε μέσα από... Όλοι μαζί να συμβιώσουν, κάπως έτσι. Από προληπτικές, ας πούμε, μεθόδους να υπάρχει συνύπαρξη. Αυτό μας ενδιαφέρει, το πιο σημαντικό. Να υπάρχει συνύπαρξη των άλλων ζώων στην ορεινή Αυπακτία με τους ντόπιους. Με τον κόσμο που εργάζεται εκεί πέρα, με τον κόσμο που γίνει για παραστερισμό το καλοκαίρι. Είναι σημαντικό. Νίκο, ξέρω ότι ασχολείσαι με την φωτογραφία και την φωτογράφηση άγριων ζώων. Θα ήθελα να μου πεις τι έχεις καταγράψει, τι θεωρείς καλύτερο από αυτά που έχεις καταγράψει. Και σίγουρα σε ευχαριστούμε για το φωτογραφικό υλικό που ήδη βλέπουμε στο βίντεο, στο ηχητικό αυτό που μιλήσαμε πριν λίγη ώρα. Πες μας λίγο τις κορυφαίες φωτογραφικές στιγμές στην άγρια ζωή, καλύτερα να το πούμε έτσι. Τώρα υπάρχουν, όταν φωτογραφίζεις ζώα, ας πούμε, κάνεις ας πούμε, σαν κυνήγι. Δεν ξέρεις ένα κυνήγι απλά με μια φωτογραφική στη χέρι. Δεν ξέρεις πολλές φορές τι μπορεί να συμβεί. Θέλει πολύ να ασχολείσαι με το πεδίο. Άρα όταν είσαι έξω μπορείς να δεις πολλά πράγματα να περάσουν από μπροστά σου. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό, ότι, ας πούμε, κρατάς μια φωτογραφική. Ένας φωτογράφος άγριας ζωής βοηθάει μέσα από τις φωτογραφίες του τα άγρια ζώα και ενημερώνει τον κόσμο ώστε να τα προστατεύσει μέσα από τις φωτογραφίες του. Συνοπτικά θυμάμαι, ας πούμε, ένα όμορφο σκηνικό κοντά στην κλειπά ορεινής Αυπακτίας. Μια φορά που είχα βγει έξω στο πεδίο, πέρασε ένα λυκάκι από μπροστά μου. Το οποίο θυμάμαι, τη φωτογραφική δεν την είχα μαζί μου, την είχα λίγο πιο πίσω, ας πούμε, με εξοπλισμό μαζί με την παρέα μου. Θυμάμαι όμως που μου έκανε εντύπωση που πέρασε το δρόμο και γύρισε μετά και μου έριξε μια σύντομη ματιά πρωτού εξαφανιστεί το δάσος. Από εκεί και μετά, έχω καταγράψει με το φακό μου πολλά είδη πουλιών, τα οποία ασχολούμαι πολύ με ορνηθοπανίδα. Πολλά
θα έλεγα ας πούμε απειλούμενα είδη. Όπως ας πούμε τις προάλλες κατέγραψα έναν ωραίο φυδαετό κοντά στη Κλεπά. Είναι ένα μεταναστευτικό είδος αετού που τρέφεται με φίδια, πάρα πολύ όμορφο. Έχω καταγράψει, όπως είπαμε, έχουμε αρχίσει το project στην Αγριογούρνα. Απλά τα ζώα του δάσους γενικά είναι πιο κρυπτικά και δεν μπορείς εύκολα να βγάλεις κάποιες φωτογραφίες. Ίσως θέλει πολύ προσπάθεια, την οποία προσπαθώ και εγώ όποτε πηγαίνω στην Ορεινή Ναυπακτία. Δεν είμαι μόνιμος εκεί πέρα. Αλλά γενικά από πουλιά που ζουν στο δάσος, δρεοκολάπτες, ζώα του δάσους γενικότερα, διάφορα αρπακτικά και άλλο. Τα θηλαστικά είναι πιο δύσκολα. Πιστεύω ότι αξίζει τον κόπο δηλαδή να βγεις να τη φωτογραφίσεις έξω και να τα πατανατήσεις. Απλά ίσως είναι λίγο πιο δύσκολο επειδή είναι βασικά συμπλέγματα βιοτόπων και τα ζώα κρύβονται πιο εύκολα, δεν μπορεί να τα βρεις. Όπως ας πούμε αν είσαι σε έναν υδροβιότοπο έξω που τα έχεις μπροστά σου. Νίκο, σε ευχαριστούμε. Σίγουρα θα ξαναμιλήσουμε και σίγουρα θα μας ενοχλήσεις. Θα μας ενοχλήσεις και εσύ μετά από τις έρευνες που κάνεις τώρα για τα ζώα και μετά από τις κάμερες που έχουν δει. Κάποια στιγμή να έχουμε ευκαιρία να μιλήσουμε και για τον λύκο. Ο οποίος λύκος είναι το πρώτο ζώο ας πούμε, στην περιοχή που θα πρέπει να μιλήσουμε, γιατί αυτό κάνει και ζημιές αρκετές σε πολλά χωριά στην Ορεινή Ναυπακτία. Αφού έχουμε μιλήσει με ντόπιους και θα πρέπει να μιλήσουμε για αρκετά πράγματα σχετικά με τον λύκο, να βρεθούν λύσεις. Γιατί έχω αρχίσει να βοηθάω και από άποψη λύσεων, δηλαδή να χορηγούμε. Εάν έχουμε κάποιους γνωστούς, κάποια ελληνικά πεμηνικά στους κτηνοτρόφους που έχουν πρόβλημα με το λύκο. Σημαντικό και αυτό, γιατί όπως ξέρεις... Είναι πολύ σημαντικό. Ναι, γιατί αυτά τα σκυλιά είναι κατάλληλα για να αποτρέψουν το λύκο, ούτε καν να πλησιάζει το κοπάδι. Γίνεται μια προσπάθεια και ίσως φέτος αρχίσουμε από το λιβαδάκι Ορεινής Ναυπακτίας. Δηλαδή, ίσως φέτος ένας κτηνοτρόφος στο δικό μας το χωριό να πάρει ένα πολύ καλό σκύλο. Γιατί πρόσφατα είχε επίθεση στο κοπάδι εδώ από λύκο. Την περασμένη Τετάρτη, να φανταστείτε. Ναι, ναι. Καλά, και έχουν καταγραφεί και πάρα πολλά και στην Ορεινή Ναυπακτία, αλλά και πιο κάτω, πιο χαμηλά. Σε πολλά χωριά και μεγαλύτερες επιθέσεις. Είναι άσχημο, αλλά και ο λύκος, ας πούμε, είναι ένα ζώο που είναι εξαρτημένο στην Ελλάδα από την κτηνοτροφία και δεν είναι εύκολο να απεξαρτηθεί από αυτό. Είμαι σίγουρος ότι έχουμε πολλά να πούμε και ανοίγουμε μεγάλη κουβέντα. Νομίζω ότι είναι μια αρχή και σίγουρα θα χαρούμε πάρα πολύ να τα πούμε και από κοντά και πιστεύω να τα καταφέρουμε στο καλοκαίρι. Εννοείται, θα έχουμε μια πολύ καλή συνεργασία. Σε ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, να είστε καλά.